Αφού τον τάτανασε. Και λάτρε τον. Αφού το σκύλωσαν. Μου σε το σκύλος με και εμείς. Για την τόμεας. Α τώρα θα ρίξει έναν καταμάι να το σπογγίζει με τα φουρνία. Και πέβρεσα του. Εν το δώρο τη Δημήτρη. Αυτό είναι το δώρο να. Θα ρίξει και πήγα να το περμανάντα του. Δεν θα δέσω να τα πεις ασχερό με τον αράτη. Μα αναντούσα τον το λες. Άκου η σκυλίδα δεν είναι τόσο χερόν. Άτομα να έχουν για σαλόνια. Σε ούτε εντάλλει. Θα βάλω το σκυλί να πες στο σπίτι. Εσύ είπες άντινες. Και πού θα τις ήλθε. Πού θα έχεις. Θα σκυλάζω για το σπίτι. Αχ, μα αναντούσα τον το λες. Η αριστοκρατία τα σκυλία. Στα σαλόνια βάλια τα. Εγώ και ξέρω ότι αυτά η αριστοκρατία και η δεξιοκρατία. Εγώ μία σκύλο να πες στο σπίτι και βάλω. Καλόν, θα δένα το σοχαγιάς. Άιντε, έπαρα ούτε την κοιμά και δεν θα πίσω και φταίδες γιατί τώρα θα πεινά το σκυλί. Μου σε ούτε εντόλει. Θα αυτό και φταίδες για το σκυλί. Όμορφο. Πήγε στο σκυλί να σε μας αλλοκαλείο γιατί εμάς κοιμάν και έγκες να φτάμε και φταίδες και θα φτάω το σκύλο. Θελκόνε, πώς λέγνα το? Όνομα Κέσσα, άμα ο Δημήτρης είπε μην ακούγεται την Λιλίκα. Το είπες? Λιλίκα? Ζάντινε να ούτε. Γιατί μάνα, μοντέρνο όνομα, ναι. Μου την πίστης, μοντέρνο όνομα. Εμείς τα σκυλία μου, ξέρω, κόλλησα με τα γιά παλάτι για μουρτσο. Λιλίκα. Αυτά τα ονόματα εμένα κι αρέσουνε με. Εγώ Λιλίκα θα ακούγεται. Και αύριο θα βγάλω την βόλτα στην πλατεία. Εσύ μπαστάνες Ζάντινες. Ναι κουτσί, και όταν πέρθατε και πάσα και σε καφενεία, στην πλατεία και ακούνε οι αγούρα σε καφενεία πως λέσατε Λιλίκα, το θα νουνίζνε. Ουφ μάνα, εσύ έφερες όλα μου νεστένω πιστοδρομική. Υπομονή με τελέσε, για έπαρθεν και δεν θα χάσει και εσύ και η Λιλίκα. Σαν να θεμάσαι, θα δώσω το κιόκο. Και πέρα τότε εμείς Λιλίκαν και θέλουμε. Λιλίκαμπα έχουμε και φουσίκαμπα. Να θεμάσαι παλάω. Ουφ. Αίκον παλαλόν κορίτσι.